Γεια σας. Σήμερα θα παίξουμε GTA 5. Ας αρχίσουμε. Θα πάμε στο στρατό και θα προσπαθήσουμε να κλέψουμε ένα F-16. Και θα προσπαθούμε να μην διαλύσουμε το αμάξι. Και να μας κυνηγάει στην οδεία. Βέβαια, το πιο... αυτό που λέμε, το πιο... πώς θα το πω τώρα. Να μην κάνουμε τίποτα, να μην μας κυνηγάει στην οδεία. Εκτός ότι όταν θα μπούμε στο στρατό να μας κυνηγάει τους άλλους. Για να μην πούμε να μας κυνηγάνε δύο αστεράκια π.χ. θα μας κυνηγάνε πάρα πολύ. Να μας κυνηγάει μόνο ο στρατός καταλάβει. Αν τώρα να φτάσουν. Μην κάνεις μαλακίες, τρετρέζα. Γαμό, χάλασε ο μοχλός. Θα αγοράσω καινούργιο, δεν πειράζει. Γαμό, δεν χάλασε ο μοχλός. Γαμό. Ρε γάμο το μοχλό σου μέσα. Απάνω το φτιάξω. Έχει σκουριάσει. Γάμο το μοχλό σου μέσα. Τώρα τι να κάνουμε. Κόλλησε το κουμπί. Τι μαλακίες κάνει. Γάμο. Ό,τι να είναι. Shut the fuck you bitch motherfucker. Άσχετα τώρα μαθαίνω αγγλικά. Έχω 3 χρόνια. Τι έπαθες ρε. Let's go. Ας τριγυρίσουμε στροφική. Τώρα γάμω το κολαμάξια σου. Την άλλη φορά θα πάρω μια μπουκάτι Βερόνι. Μπας. Θα πάρουμε πάνω σε ένα καλό που μοιάζει σαν το τσιτάχ, αλλά είναι λίγο πιο καλύτερο. Είναι μικρός μαδερφός, κάνει τις μαλακίες και κάνει πως κλάνει ο χαζός. Μη γελάς, κολόπεδο. Δεν χάλασε ο μοχλός, τελικά. Δεν έχει πολύ μπαταρία και κόβεται το σήμα. Κάτσε να του βάλεις το καλώδιο. Ρε Λευτέρη, μην πας τι κάνεις μαλακίες τώρα που στο έδωσα για να βάλω το καλώδιο. Φέρ' το εδώ ρε να πάω πίσω. Το τι να είναι κάνει. Τι να κάνω έτσι που πήγε εκεί. Ναι, γέλα. Χαζό. Δεν ξαναφωνάξω τι θα κάνω. Θα σε διώχνω. Τι γελάς αυτό. Γαμώ τα 4 αστέρια. Ναι, Λευτερό, εσύ πιέστηκες. Τι όσοι. Κατά στον κόλο.
και βέβαια παίζουμε χωρίς cheats. Περιμένετε λίγο να σας δείξω τα όπλα. Από οπλάκια έχω 9. Έχω και ένα πολύ καλό που φαίνεται σαν τουφέκι. Έχω και αυτά τα Καλάσνικοφς. Σνάιπερ έχω 3. Από το χεράκι έχω μαχαιράκι και τέτοια έχω 8. Καλά. Έχω μια σαχατζάρα. Και από shotguns από shotgun έχω 6. Αυτή. Και μία που φαίνεται σαν τουφέκι, τεράστιο. Για δείξτε το λίγο. Άρα δεν θυμάμαι τα κουμπιά. Αυτό. Έχει φωνητικό και έχω το My Playroom. Και κουνάω το τέτοιο και ξέρετε τα κουμπιά που έβαζα χθες. Είναι δύσκολο. Γαμώ. Δεν με βλέπει η κάμερα, γαμώ το Playroom. Άρα τώρα θα με βλέπει. Άμα ποιος με σκότωσε. Ωραία, τέλος του βίντεο. Γεια σας. Θα τα πούμε σε ένα άλλο βίντεο.